Μία ακόμα πυραυλική κόλαση εξαπέλυσε απόψε η Ρωσία κατά της Ουκρανίας, χρησιμοποιώντας και πάλι και πυράβλους αλλά και πάρα πολλά επιθετικά με εμπαδρωμένα νεάρια αεροσκάφη, τα γνωστά πλέον σε όλους μας γεράνια, μετατρέποντας τη νύχτα σε ημέρα και χτυπώντας σημαντικές ουκρανικές υποδομές, με μία από αυτές, όπως τουλάχιστον αναφέρουν ρωσικές και ουκρανικές δημοσιογραφικές πληροφορίες, να είναι ξανά το εργοστάσιο Αρτέμ στο Κίεβο. Απόψε, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν μαζική επίθεση με όπλα ακριβίας μεγάλου βεληνικούς και με επιθετικά μη επαδρωμένα αεροσκάφη κατά επιχειρήσεων του Ουκρανικού στρατιωτικοβιομηχανικού συγκροτήματος στο Κίεβο και κατά υποδομών ενός στρατιωτικού αεροδρομίου. Ο στόχος της επίθεσης επιτεύχθηκε. Επλήγησαν όλοι οι καθορισμένοι στόχοι, ανέφερε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην ανακοίνωσή του, αλλά αυτό που πραγματικά έχει προκαλέσει αναστάτωση το τελευταίο χρονικό διάστημα στην Ουκρανική στρατιωτική ηγεσία και στην κυβέρνηση στο Κίεβο και το οποίο επισήμαναν σήμερα ρωσικά μέσα ενημέρωσης, είναι ότι η Μόσχα χρησιμοποιεί πλέον τα γεράνια της για να χτυπάει στόχους όχι μόνο στα πολύ μετώπισεν του Ουκρανικού εδάφους, αλλά και αρκετά κοντά στη γραμμή επαφής, έχοντας μάλιστα προκαλέσει τεράστιες απώλειες στους Ουκρανούς τις τελευταίες ημέρες, καθώς αυτού του είδους τα UAV επιτίθονται και χτυπούν με σφοδρότητα είτε αποθήκες πυρομαχικών, είτε σημεία προσωρινής συγκέντρωσης των Ουκρανικών δυνάμεων και ξένων μισθοφόρων, καταστρέφοντάς τα ολοκληρωτικά. Μάλιστα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έχει αρχίσει να δημοσιεύει και πλάνα βίντεο από αυτές τις επιθέσεις, όπως αυτή στο Σούμι, στην περιοχή του χωριού Κονότοπ, όπου εξαπέλυσε γεράνια και κατέστρεψαν ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 58ης ξεχωριστής μηχανικής ταξιαρχίας τυφεκιοφόρων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και χώρους αποθήκευσης εχθρικών UAV, ή στην περιοχή του οικισμού Ράισκογε, όπου κατέστρεψαν το προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 143ης ξεχωριστής ταξιαρχίας των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, ή στην περιοχή του οικισμού Γιαμπλόνοφκα, όπου έπληξαν το προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 36ης ξεχωριστής ταξιαρχίας πεζοναυτών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Θέλετε κι άλλα? Αποθήκη πυρομαχικών της 56ης ξεχωριστής μηχανικής ταξιαρχίας τυφεκιοφόρων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στον οικισμό Κραματόρσκ. Προσωρινό σημείο ανάπτυξης ξένων μισθοφόρων στην περιοχή του κέντρου αναψυχής Μεριτιάν, στην περιοχή Ζαπορίζια, καθώς και εργαστήρια για την παραγωγή UAV και εξαρτημάτων για αυτά στην περιοχή του χωριού Κονότοπ, στην περιοχή Σούμι. Προσωρινό σημείο ανάπτυξης μονάδων της 36ης ξεχωριστής ταξιαρχίας πεζοναυτών των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων στην περιοχή του οικισμού Στεπάνοφκα. Η Ρωσία άλλαξε λοιπόν τακτική και χρησιμοποιεί τα γεράνια της σε ευρεία πλέον κλίμακα και κατά στόχων που βρίσκονται κοντά στα μέτωπα της Ουκρανίας, ή καλύτερα να πούμε κατά προσωρινό σημείο ανάπτυξης των Ουκρανικών δυνάμεων, με τις τεράστιες απώλειες που προκαλεί στο Ουκρανικό ανθρώπινο δυναμικό να είναι πολύ σημαντικές, αφού είναι γνωστό εδώ και καιρό ότι το Κίεβο έχει σοβαρότατο πρόβλημα στην έβρεση νέων στρατιωτών που θα σταλούν να πολεμήσουν. Ειδικά όταν όλοι βλέπουν ότι οι Ρώσοι προχωρούν καθημερινά και δεν υπάρχει κάποιο σχέδιο ικανό να ανατρέψει την πορεία που έχει πάρει ο πόλεμος στην Ουκρανία, με τη ρωσική αρκούδα να καταλαμβάνει συνεχώς νέα εδάφη.